Σερινή, πάμε, έτοιμοι, πάμε την μπάλα. Πάμε. Ωραίο. Άρα πιο δυνατά τώρα, λίγο πιο πίσω, εκεί. Ξανά πάλι. Πάμε. Κάνε κάνα τρόπαλο. Πάμε. Ωραίο. Και το πιο καλά τρόπαλο. Εντάξει, πάμε για την μπάλα, πιο πίσω. Πάμε για την μπάλα, γυρίζουμε γύρω-γύρω. Ναι, πάμε. Ωραίο. Πάμε πάλι. Καλό. Δυνατά, πάμε. Πάμε. Ωραίο. Και ξανά. Ψηλά το ρόλο, ψηλά. Εκεί. Ωραίο. Ψηλά το ρόλο, εκεί. Ωραίο. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Έτοιμοι. Ωραίο. Οκ. Παίζουμε. Πάμε πάλι. Παίζουμε. Καλά είναι. Good.